Γεια σας, είμαι η Ελένη από τους Alchemist of Cakes. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς φτιάχνουμε τη λαλαλούψη μπαλαρίνα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και μην ξεχάσετε να πατήσετε και το κουδουνάκι. Θα παίρνετε ενημερώσεις για τα επόμενα tutorial που θα ανεβάσουμε. Λοιπόν, για να φτιάξουμε τη λαλαλούψη θα χρειαστούμε ένα φελιζόλ διασπόμενο 20 εκατοστών διαμέτρου. Θα χρειαστούμε φυσικά το λάστι μας, την αντικολλητική επιφάνεια, το σμούθερ, μία ζυγαριά, το εργαλείο που κόβει λουρίδες, ένα εργαλειάκι που πατάς και τυπώνει όποιο σχέδιο εσείς θέλετε. Θα χρειαστούμε το εργαλείο αυτό και αυτό με την μπάλα και αυτό που το μυτερό που κόβουνε, ένα κόφτη, πίτσα κάτερ, θα χρειαστούμε στρογγυλά κουπάτ που κόβουν 3 εκατοστά και 4,5 εκατοστά. Αυτό εδώ είναι το πιο μικρό που είναι για το πουά, είναι στο μισό εκατοστό. Η ζαχαρόπαστα που θα χρειαστούμε, χρώμα δέρματος 750 γραμμάρια, έχω πάρει άσπρη ζαχαρόπαστα και την έχω βάψει με το χρώμα peach της Rainbow Dust. Θα χρειαστούμε καφέ ζαχαρόπαστα για το δίσκο περίπου 500 γραμμάρια, φούξια χρώμα για τα μαλλιά 850 γραμμάρια, ροζ χρώμα για το φόρεμα 600 γραμμάρια, λίγο μαύρο είναι μόνο για τα μάτια και άσπρο χρώμα θα χρειαστούμε γύρω στα 400 γραμμάρια. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Πάμε να δούμε και τι θα χρειαστείτε για να φτιάξετε την κατασκευή. Ο Γιάννης θα σας εξηγήσει. Γεια σας και από μένα. Θα σας δείξω πώς κάνουμε την κατασκευή, τι υλικά χρησιμοποιούμε. Χρειαζόμαστε ντίζα 8 χιλιοστών πάχους, μαζί με παξιμάδια που βιδώνουν στην ντίζα των 8 χιλιοστών. Ντίζα 10 χιλιοστών μαζί με 5 παξιμάδια που βιδώνουν στην ντίζα των 10 χιλιοστών. Ένα δισκάκι το οποίο έχει διάμετρο 20 εκατοστά και στο οποίο θα σας εξηγήσω αργότερα να κάνουμε 2 τρύπες. Ένα κομμάτι ξύλο μελαμίνη, το οποίο το παίρνουμε από το Practiker, από οποιοδήποτε ξυλεμπορικό μπορεί να μας κόψει ένα ξύλο. Είναι μελαμίνη 16 χιλιοστών πάχος. Χρειαζόμαστε λαστιχάκια σαν αυτό εδώ, που και αυτά τα βρίσκουμε από το Practiker. Έχουν μία τρύπα στη μέση, οπότε μπορούμε να βάλουμε μία βιδούλα και ερχόμαστε και τα βιδώνουμε κάτω από το ξύλο σαν ποδαράκια. Έχουμε κάτω από το ξύλο μας 4 ποδαράκια για να πατάει και να αφήνει ένα κοινό από τον πάγκο μας. Χρειαζόμαστε λοιπόν τις ντίζες. Εδώ τις έχω λυγισμένες όπως βλέπετε. Θα σας δείξω λοιπόν πώς τις λυγίζουμε. Χρειαζόμαστε επίσης ένα σιδεράκι σαν αυτό εδώ, το οποίο το βρίσκουμε γι' αυτό από το Practiker. Θα δείτε μετά που ακριβώς μπαίνει. Και χρειαζόμαστε και 2 ροδέλες με διάμετρο η τρύπα 10 χιλιοστά για να περνάει η ντίζα μας η χοντρή. Χρειάζεται οπωσδήποτε και 2 κλειδιά 17 και 2 κλειδιά 13 για τα παξιμάδια τα μικρά, και αυτά είναι για τα μεγάλα μας παξιμάδια. Οπότε να σας δείξω τώρα πώς λυγίζουμε τις ντίζες. Η ντίζα όταν την αγοράζουμε είναι κάπως έτσι, ευθεία 1 μέτρου. Εγώ εδώ έχω έρθει και έχω σημειώσει. Θέλω να τη λυγίσω στα 2,5 με 3 εκατοστά και άλλο ένα λύγισμα στα 10-10,5 εκατοστά για να πετύχω αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό το λύγισμα και αυτό το λύγισμα. Δέστε πόσο εύκολα μπορούμε να το κάνουμε. Γίνεται με 2 τρόπους. Ένας τρόπος είναι να έχουμε μέγενη. Βλέπετε στο βίντεο τι εννοώ μέγενη.
Και ένας δεύτερος τρόπος είναι έτσι όπως θα σας δείξω εγώ. Έχουμε ένα σίδερο στο οποίο υπάρχει μια τρύπα, την έχουμε κάνει εμείς. Είναι 10 χιλιοστών τρύπα για να χωράει και η 10 χιλιοστών ντίζα. Εγώ έχω σημειώσει εδώ, αν προσέξετε, που ακριβώς θέλω να λυγίσω. Το βάζω μέσα και δέστε πόσο εύκολα λυγίζει. Μου έκανε ένα λύγισμα, αλλά εγώ θέλω περισσότερο. Το λυγίζουμε εκεί που θέλουμε. Έτσι λύγησε αυτό, μετά το βάζουμε λίγο πιο μέσα και λυγίζουμε και το κάτω μέρος. Έτσι κάπως γρήγορα βέβαια, σας έδειξα πώς λυγίζεται. Οπότε έχουμε κάνει στο δίσκο μας εδώ μία τρύπα με ένα τρυπάνι. Βλέπετε στο βίντεο το τρυπάνι που χρησιμοποίησα για να μπορεί να χωράει η ντίζα να μπαίνει μέσα. Ωραία. Παίρνουμε τη ροδέλα μας, τη βάζουμε εδώ, περνάμε την ντίζα μας στην τρύπα, το γυρνάμε, βάζουμε άλλη μία ροδέλα και βιδώνουμε. Παίρνουμε τα δύο μεγάλα μας κλειδιά, και σφίγγουμε πάρα πολύ καλά. Έτσι έχουμε λοιπόν το ένα πόδι της λαραλούψη. Τώρα ερχόμαστε εδώ, βάζουμε αυτό το λαμάκι, το χρειαζόμαστε για να μας κρατάει πιο σταθερά την τούρτα μας. Σε αυτό το δισκάκι το στρογγυλό έχω ανοίξει δύο τρύπες. Μία είναι αυτή και μία είναι αυτή. Αυτή εδώ είναι για να περνάει η ντίζα των 10 χιλιοστών και αυτή των 8. Αυτή εδώ δεν παίζει κανένα ρόλο, απλώς σε μένα το δισκάκι μου είχε και μία στο κέντρο. Περνάμε λοιπόν την ντίζα στην τρύπα των 10 χιλιοστών και βιδώνουμε με το παξιμάδι μας. Βιδώνουμε πάρα πολύ καλά, οπότε τώρα έχουμε το σιδεράκι από κάτω που κρατάει το στρογγυλό δισκάκι μας και έχουμε το ένα πόδι της λαραλούψη εδώ και χρειαζόμαστε άλλο ένα πόδι της εδώ πέρα, εδώ θα μπει η φούστα της. Παίρνω το άλλο, την άλλη ντίζα που την έχω λυγίσει, βάζω, να το γυρίσω για να το βλέπετε, βάζω εδώ την ντίζα και στην άλλη πλευρά βιδώνω το παξιμάδι μου. Χρησιμοποιώ τα δύο κλειδιά μου, τα μικρά, την ισιώνω και ξανασφίγγω. Εδώ μπορούμε να ξαναισιώσουμε, αλλά από ό,τι βλέπω δεν χρειάζεται, το έχουμε κάνει ακριβώς. Αυτή είναι η κατασκευή. Αν το βλέπετε, σηκώνεται λίγο προς τα πάνω, προς αυτή την πλευρά. Το έχω υπολογίσει έτσι, ώστε όταν μπει η τούρτα με το βάρος της, να έρθει εκεί, στην ευθεία. Οπότε έχουμε έτοιμη την κατασκευή. Αυτό ήταν πολύ εύκολο, πολύ γρήγορο. Ξεκινάμε με το να κάνουμε μία τρύπα στο ένα από τα δύο ημισφαίρια από φελιζόλ. Και ανοίγουμε ζαχαρόπαστα το χρώμα του δέρματος για αυτό εδώ το φελιζόλ. Λοιπόν,
Παίρνω το φελιζόλ μου, έχω φτιάξει 350 γραμμάρια ζαχαρόπαστα, 28 διάμετρο, το έχω ανοίξει το φύλλο μου και θα βάλω τώρα κόλλα εδώ. Φροντίζω να κολλήσει παντού. Και το αφήνω να στεγνώσει. Τίποτα άλλο δεν κάνω για αυτή την ώρα. Το ίδιο κάνω και με το φούξια που είναι για τα μαλλιά, είναι το πάνω μέρος. Πάλι 350 γραμμάρια και 28 με 30 εκατοστά διάμετρο. Έρχομαι και κόβω πάλι τα πολλά με το pizza cutter. Και αυτό που θέλω να κάνω είναι για περίπου μισή ώρα να βάλω το ένα εδώ, δηλαδή να μην ακουμπάει κάτω, σίγουρα να έχουν κολλήσει στις άκρες, στη ζαχαρόπαστα πάνω στο φελιζόλ και την άλλη μπάλα το ίδιο, το ημικύκλιο, όχι μπάλα, συγγνώμη. Εδώ. Θα τα αφήσω για περίπου μισή ώρα, λίγο να στεγνώσουνε και θα τα ξαναπιάσω για να συνεχίσω να εργάζομαι πάνω σε αυτά. Μετά λοιπόν που έχει περάσει μισή ώρα, έρχομαι και το κόβω σύριζα. Δεν θέλω να υπάρχει εδώ ζαχαρόπαστα. Θα το βάλω εδώ για πιο σταθερό. Το ίδιο θα κάνω και εδώ. Εδώ τώρα στο φούξια έρχομαι και κάνω από το κέντρο και τα αφήνω. Το επόμενο βήμα που κάνουμε είναι να φτιάξουμε τα μαλλιά της Λαλαλούψη σε διάφορα κοτσιδάκια σαν αυτά. Και πώς το κάνω. Περίπου 120 γραμμάρια ζαχαρόπαστα.
λίγο πιο παχύ εδώ, λίγο πιο λεπτό, αρκετά πιο λεπτό στις άκριες. Όλο αυτό σε μήκος είναι γύρω στα 45 εκατοστά. Όταν το έχω φτιάξει λοιπόν, κάνω το εξής. Το κόβω περίπου στη μέση, στρογγυλεύω εδώ λίγο τις άκριες, να μην είναι τις μαλακώνω, ας το πούμε. Και κάνω το εξής. Επειδή τα μαλλιά της λαλαλούψη υποτίθεται ότι είναι καλώδια, οπότε πάω να κάνω τις γραμμές ώστε να φαίνεται σαν καλώδιο. Μην πιέζετε ώστε να μην κόψετε τη ζαχαρόπαστα. Απλά και μόνο για να φαίνεται αυτό το σπήρωμα. Λοιπόν, το φέρνετε εδώ. Και θα το βάλετε. Αυτό με την κόλλα θα κρατήσει, οπότε δεν θα πέσει. Μπορείτε να τα κολλήσετε και μεταξύ τους αυτά, ώστε να κρατήσουνε και να μην γλιστρήσει αυτό να πέσει. Το ίδιο θα κάνετε και από την άλλη πλευρά. Σας συνιστώ να φέρετε μία ισορροπία, δηλαδή μην ξεκινήσετε να κάνετε τη μία πλευρά και μετά την άλλη, ώστε να μην έχετε ατυχήματα να σας γέρνει προς τα εδώ. Οπότε ό,τι κάνετε θα το κάνετε συγχρόνως. Εδώ μη σας απασχολεί τι θα γίνει, γιατί θα βάλουμε 5 κοτσιδάκια και ένα στέμμα, οπότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Ίσα ίσα που θα το πιέσουμε για να μην πετάγονται. Πιέζετε απαλά για να μην χαλάσετε το σπήρωμα. Και έτσι θα συνεχίσετε και θα βάλετε 3 κάτω και 2 από πάνω, το ίδιο και από εδώ. Έχω τοποθετήσει λοιπόν τις λουρίδες μου, τα κοτσίδια της. Σας είχα πει να βάλετε 5 και 5, τελικά εγώ έκανα 6 και 6, είναι πιο όμορφο. Να σας δείξω λοιπόν, έχω βάλει 1, 2, 3, από πάνω θα βάλω 2. Και στο ενδιάμεσό τους θα βάλω άλλο 1. Εδώ όπως σας είπα και πριν, δεν μας νοιάζει γιατί μπροστά θα φτιάξουμε ένα στεματάκι.
Και τώρα πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε το στεματάκι. Αυτό το ξεχνάμε για την ώρα. Το βάζουμε δηλαδή σε ένα μέρος ξηρό για να στεγνώσει. Πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε το στεματάκι της λαλαλούψη. Το έχω τυπωμένο. Παίρνω μία λαδόκολλα και έρχομαι και ξεπατικώνω, όπως λέγαμε παλιά. Να το. Ωραία. Τώρα θα πάρω λίγη ροζ ζαχαρόπαστα και λιγότερη για την ακρίβεια. Περίπου 80 γραμμάρια. Θα βάλω τάιλο. Θα βάλω περίπου ένα κουταλάκι γιατί θέλω να στεγνώσει πάρα πολύ. Είναι υπερβολική η ποσότητα που έβαλα, αλλά θέλω να γίνει γρήγορα. Δεν το κάνω πολύ λεπτό, ούτε πάρα πολύ χοντρό. Παίρνω μία επιφάνεια κοπής. Ωραία. Το τοποθετώ από την πλευρά που έχει το μολύβι πάνω στη ζαχαρόπαστα. Και έρχομαι και αντιγράφω. Δεν πιέζω πάρα πολύ. Δεν χρειάζεται δηλαδή. Να πιέσω πολύ. Στην αγορά υπάρχουν και κουπάτ που μπορείτε να αγοράσετε έτοιμα, αλλά εγώ σας δείχνω έναν έξυπνο τρόπο χωρίς να χρειάζεται να αγοράζετε πάρα πολλά κουπάτ. Το βλέπετε? Με καθαρό κοπιδάκι
Και το στέμμα μας είναι έτοιμο. Παίρνω ένα κορνέ. Η τρύπα του κορνέ είναι 3. Και το αφήνουμε και αυτό να στεγνώσει. Όσο πιο ίσιο το αφήσουμε, τόσο πιο ίσιο θα στεγνώσει. Το ξεχνάμε και αυτό μέχρι να ξαναεπανέλθουμε πάλι. Πάμε τώρα να φτιάξουμε στην κατασκευή μας τα πόδια της λαλαλούψη, το αριστερό και το δεξί. Για το αριστερό πόδι θα χρειαστούμε 120 γραμμάρια ζαχαρόπαστα χρώμα δέρματος και για το δεξί πόδι, επειδή είναι πιο λεπτή η ντίζα, θα χρειαστούμε 130 γραμμάρια. Ξεκινάμε με το αριστερό πόδι, 120 γραμμάρια λοιπόν. Και αυτό που κάνω είναι αυτό. Ωραία. Έχω φτιάξει λοιπόν μια ζαχαρόπαστα που είναι λίγο πιο χοντρούλα εδώ πάνω και λίγο πιο λεπτή κάτω. Λίγο πιο λεπτή. Δεν κάνω τόσο πολύ μύτη. Με το κοπίδι κάνω μία τομή. Δεν την κάνω πολύ βαθιά, να φτάσει μέχρι τη μέση. Έρχομαι και την ανοίγω λίγο και εδώ τώρα θα βάλω λίγη κόλλα. Δεν θα βάλω πάρα πολύ, γιατί όταν βάζω πάρα πολύ κόλλα έχω το αποτέλεσμα να μου κολλάει στα χέρια και να μην μπορώ να χειριστώ τη ζαχαρόπαστα. Τώρα θα προσπαθήσω να φτιάξω εδώ την τομή ώστε να μην φαίνεται τίποτα, ούτε από την πίσω πλευρά. Γιατί η λογική μου δεν είναι να κάνουμε όμορφο μόνο ότι φαίνεται μπροστά. Πρέπει από όπου και να κοιτάξουμε την τούρτα να φαίνεται όμορφη, καθαρή και φτιαγμένη εξίσου το ίδιο. Είτε είναι μπροστά είτε είναι από πίσω. Οκ, το ένα πόδι μας είναι έτοιμο. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο. Εδώ είναι λίγο μεγαλύτερο το κομμάτι, είπαμε είναι 130 γραμμάρια και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Βάζουμε κόλλα όπως κάναμε και στο άλλο πόδι.
Είναι έτοιμα λοιπόν τα πόδια και πάμε να τις φορέσουμε παπουτσάκια. Λοιπόν, κουπάτ που κόβει 5 εκατοστά κύκλο. Και τι κάνω? Έρχομαι και κάνω αυτό εδώ το πράγμα. Βγάζω δηλαδή ένα τέτοιο σχήμα μέσα από τον κύκλο. Βάζω λίγη κόλλα, λίγη, πάντα βάζω στεγνή κόλλα, δηλαδή λίγη, όταν λέω στεγνή εννοώ ελάχιστη για να μην πασαλίβεται με τη ζαχαρόπαστα και μου κολλάει και το αποτέλεσμα είναι χειρότερο. Και έρχομαι με τα χέρια μου και είναι έτοιμο το παπουτσάκι της. Το ίδιο κάνω και στο άλλο ποδαράκι της. Αυτό που κάνω είναι λουριδίτσες, πολύ λεπτές. Με το χέρι, δεν χρειάζεται να έχω ειδικό εργαλείο για να μου κόψει λουριδίτσες. Οκ. Βάζω ελάχιστη κόλλα πάλι. Και έρχομαι και της βάζω το χιονγκάκι. Εδώ. Κόβω και εδώ. Αν θέλω φτιάχνω και ένα φιωγκάκι με το χέρι μου. Το κολλάω εδώ. Έχω και από πριν. Άλλο ένα.
Και πάμε και για το κάτω του πόδι της. Και είναι έτοιμο. Και συνεχίζουμε, φτιάχνουμε το φόρεμά της. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το γοφουρό που θα το στηρίξουμε στη βάση και μετά θα έρθουμε να βάλουμε την τούρτα μας και να συνεχίσουμε. Παίρνουμε μία κορδέλα, να μετρήσουμε πόσο θέλουμε. Επειδή θα το κάνουμε με φουρό και με πιέτες, θα το κάνουμε όχι ακριβώς τόσο, θα το κάνουμε 1,5 φορά σαν αυτό εδώ. «120 γραμμάρια λευκή ζαχαρόπαστα, τις οποίες έχω βάλει τάιλο. Για την πιο σωστή χρήση της μηχανής μπορείτε να πάτε στο βιντεάκι στο YouTube που έχω τα 7 tips για τη ζαχαρόπαστα. Εκεί θα σας βοηθήσει για το πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε πιο εύκολα. Ωραία, είναι σχεδόν 1 και θέλουμε άλλη μισή φορά κορδέλα και αυτό που κάνουμε είναι παίρνουμε αυτό εδώ το εργαλειάκι και πατάμε τη ζαχαρόπαστα για να μας κάνει το αποτύπωμα της δαντέλας που θέλουμε. Ωραία. Υπάρχει και αυτό εδώ που είναι το κοπτικό του. Αν έχετε το σετάκι αυτό εδώ, σίγουρα έχετε και το κοπτικό του μέσα. Λοιπόν, θα το κόψω εγώ εδώ και θα φτιάξω άλλο ένα ίδιο. Αυτό θα το αφήσω στην άκρη, δεν παθαίνει τίποτα, αν δεν αργήσω πάρα πολύ. Και τώρα θα έρθω να κολλήσω τη φούστα εδώ πάνω. Βάζω κόλλα.
Έρχομαι και σουρώνω λίγο και κολλάω. Σουρώνω λίγο και κολλάω. Ορίστε. Εδώ τώρα που μου λείπει ένα κομματάκι θα ανοίξω λίγο ακόμα και θα το φτιάξω. Αυτό που θέλω να κάνουμε τώρα είναι να πατήσουμε πολύ καλά εδώ τη ζαχαρόπαστα για να μην μας κάνει χοντράδια. Έτοιμο. Αυτό που θέλω να κάνουμε τώρα είναι να ντύσουμε το δίσκο ώστε να τελειώσουμε με την κατασκευή, να έχουμε μετά μόνο την τούρτα. Για να μην μπερδεύεστε πολύ, θα μπορούσατε και να ανοίξετε όλο αυτό, τη ζαχαρόπαστα, ένα φύλλο. Απλά εγώ θέλω να κάνω κάτι που θα φανεί πιο όμορφο. Τα ετοίμασα λοιπόν όλα και πάμε να τα κολλήσουμε. Βάζω κόλλα. Και έτσι τελειώνει το ντύσιμο του δίσκου. Αυτό που θέλω να δώσετε βάση είναι ότι έβαλα εδώ ας πούμε το πάτωμα
και η επόμενη σειρά είναι στο ενδιάμεσο αυτών των δύο πατωμάτων. Αυτό είναι που ήθελα να το κάνω και γι' αυτό παιδεύτηκα λίγο παραπάνω, όμως αξίζει τον κόπο, είναι πολύ πιο όμορφο. Θα σας δείξω πώς προετοιμάζουμε το δίσκο μας που θα μπει η τούρτα. Πώς το προετοιμάζουμε για να μπει επάνω στο μεταλλικό δισκάκι. Όπως βλέπετε έχει δύο παξιμάδια, ένα εδώ και ένα εδώ, ένα μεγάλο και ένα μικρό. Οπότε χρειαζόμαστε κάτω από το δίσκο δύο σημάδια. Για να τα βρούμε ακουμπάμε το δίσκο πάνω, το πιέζουμε, αφήνει ένα αποτύπωμα και αυτό το αποτύπωμα σημειώνουμε. Στο σημειωμένο αποτύπωμα βάζουμε το μεγάλο μας παξιμάδι και το ζωγραφίζουμε γύρω γύρω όπως έχω ζωγραφίσει εγώ αυτό και βάζουμε και το μικρό και το ζωγραφίζουμε γύρω γύρω. Σε αυτά τα σημάδια που έχουμε κάνει τώρα ερχόμαστε και ανοίγουμε δύο τρύπες, δεν χρειάζεται να είμαστε ακριβώς πάνω στα σημάδια, τις ανοίγουμε, το κόβουμε αρκετά μεγαλύτερο. Γιατί χρειαζόμαστε περιθώριο για να έρθουν τα παξιμάδια που μπουν μέσα στις τρύπες. Αν τα έχουμε ίσα ίσα θα δυσκολευτούμε να τα βάλουμε. Όπως βλέπετε τις τρύπες δεν τις ανοίγω διαμπερές. Φτάνω μέχρι κάποιο σημείο και μετά το βγάζω για να μην μου ανοίξει η τρύπα διαμπερές. Με αυτόν τον τρόπο κάνουμε, το καθαρίζουμε μετά εδώ καλύτερα. Και έτσι ερχόμαστε και βάζουμε το δίσκο πάνω και κάθεται. Και δεν πηγαίνει δεξιά αριστερά ούτε περαδόθε. Θα σας δείξω τώρα πώς φτιάχνουμε το σώμα το οποίο θα στηρίζει για το κεφάλι. Θα σας δείξω τι χρειαζόμαστε και πώς ακριβώς το κάνω και θα σας εξηγήσει μετά η Ελένη πώς το ντύνει και πώς κατασκευάζεται γενικά. Χρειαζόμαστε ένα μεταλλικό κουβαδάκι σαν αυτό, μπορείτε να το βρείτε από οπουδήποτε, συνήθως από πολυκαταστήματα, τζάμπο κτλ. Είναι μεταλλικό, στο οποίο ερχόμαστε και κάνουμε μία τρύπα 10 χιλιοστών για να περνάει η ντίζα μας. Χρειαζόμαστε μία ντίζα σαν αυτή, διαστάσεις ακριβώς θα υπάρχουν στα description του βίντεο και σχεδιαγράμματα. Οπότε έχω βάλει δύο παξιμάδια εδώ, τα έχω σφίξει κόντρα για να μην ξεβιδώνουν. Έχω βάλει μια ροδέλα, το περνάμε μέσα στο κουβαδάκι και ερχόμαστε με άλλη μια μεγάλη ροδέλα από πάνω και βιδώνουμε παξιμάδια για να το σφίξουμε. Το σφίγγουμε καλά. Και το βάζουμε και δεύτερο παξιμάδι. Έχουμε πάρει μία ντίζα σαν αυτή εδώ, είναι πάρα πολύ λεπτή, είναι 4 χιλιοστά πάχος. Την έχω στρεφογυρίσει, γυρνάει πολύ εύκολα, άμα τη βάλεις σε μία ντίζα λυγίζει πάρα πολύ εύκολα. Και αυτό θα είναι τα χέρια της λαλούψη. Την περνάμε λοιπόν μέσα και βάζουμε άλλο ένα παξιμάδι από πάνω.
Και ερχόμαστε και το σφίγγουμε πάρα πολύ καλά και αυτό. Οπότε εδώ δεν κινείται. Συνεχίζουμε να βάζουμε άλλο ένα παξιμάδι, γιατί πάνω από τα χέρια θα πρέπει να δημιουργήσουμε το λαιμό. Okay. Και χρησιμοποιούμε και αυτό που δεν είναι ακριβώς παξιμάδι, είναι σαν παξιμάδι, λέγεται μούφα. Ουσιαστικά ενώνει δύο ντίζες, απλά εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε εδώ πέρα γιατί μας εξυπηρετεί για να μην βάζουμε 2-3 παξιμάδια. Χρησιμοποιούμε μια τέτοια ροδέλα και ερχόμαστε στο κεφάλι και τη βάζουμε εδώ. Και βάζουμε το σώμα μέσα. Βάζουμε άλλη μια ροδέλα εδώ. Βιδώνουμε άλλο ένα παξιμάδι για να το σφίξουμε. Και τώρα χρειαζόμαστε 2 παξιμάδια σε ένα συγκεκριμένο σημείο μπαίνουνε. Θα σφίγγουμε κόντρα. Ωραία. Ωραία, το κεφάλι δεν κουνιέται τώρα. Και αυτό είναι το σώμα με το κεφάλι και τα χέρια. Θα σας δείξει η Ελένη μετά πώς δίνεται και πώς λειτουργεί. Και αφού μου έχει φτιάξει λοιπόν ο Γιάννης την κατασκευή, θέλω να πάω να μετατρέψω την κατασκευή μου να φαίνεται πως είναι ντυμένη με ζαχαρόπαστα. Βάζω λίγο κόλλα εδώ για να μπορέσει να κολλήσει και η υπόλοιπη ζαχαρόπαστα. Εδώ δεν χρειάζεται γιατί θα είναι τα χεράκια του και θα είναι χρώμα δέρματος. Οπότε εγώ τι θέλω να κάνω, θέλω να μην υπάρχει διαφορά από το μέταλλο στη ζαχαρόπαστα.
Τώρα θα ανοίξω ζαχαρόπαστα για να καλύψω και αυτό, ώστε μετά να του βάλω χρώμα ροζ για να είναι όμοιο με τη φούστα του. Δεν το κάνω πολύ χοντρό, γιατί δεν θέλω να δώσω έξτρα όγκο στο σώμα του, να μην μας φαίνεται στο τέλος πολύ χοντρή. Θα ανοίξω ένα κομμάτι που να έρθει να μου καλύψει όλο εδώ αυτό. Τώρα θα βάλω λίγη κόλλα πάλι ελάχιστη. Και είναι τέλειο. Και όπως κάναμε και στα πόδια, θα κάνουμε τώρα και στα χέρια. Μια τομή. Την ανοίγουμε λίγο με το εργαλειάκι το μητερό. Βάζουμε κόλλα. Πάμε να κάνουμε και για το άλλο χέρι. Ξανακάνω την τομή. Εδώ κάνω τη χουφτίτσα της. Επίσης, θέλω εδώ τώρα να κάνω το λαιμό της. Αυτό απλά το ανοίγω. Κάνω ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Να τυλίξω το μεταλλικό στοιχείο της κατασκευής. Εδώ μπορώ να βάλω και λίγη κόλλα στη ζαχαρόπαστα. Και τώρα για να καλύψουμε αυτά εδώ, θα κάνουμε ένα σχεδιάκι στη μπλούζα, ώστε να το καμουφλάρουμε λίγο για να φαίνεται ότι είναι μπλούζα με βολάντ, και αυτό για να καλύψουμε τις ενώσεις.
Αυτά δεν χρειάζονται ούτε πατρόν ούτε τίποτα. Είναι με το μάτι. Θα έρθω και θα κάνω σκέτες το ροζ. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Πάλι θα το πιάσω σαν φουρό. Πάμε να κάνουμε και για τη ραφή εδώ, να το καλύψουμε και αυτό. Εδώ θα βάλω όπως είναι και κουμπάκια. Αυτή θα είναι η μπροστινή πλευρά της, θα βάλουμε πουά, άσπρο πουά. Άσπρη ζαχαρόπαστα για να κάνουμε το πουά. Βάζουμε ελάχιστη κόλλα. Να το και στα κοντινά πλάνα. Το φρού έχει καλύψει τη δωριδίτσα. Έχει καλύψει όλες τις ατέλειες. Και αυτό εδώ πίσω. Αυτό που θέλω να κάνω τώρα είναι εδώ μέσα να βάλω, εδώ και να το ακουμπήσω, δεν πειράζει. Εδώ μέσα να βάλω μια πολύ σκληρή ζαχαρόπαστα, δηλαδή της έχω βάλει τάιλο. Θα καταλάβετε στο τέλος γιατί το κάναμε αυτό. Λοιπόν, τώρα θα βάλω τα μαλλιά της επάνω στο κεφάλι της. Θα κουβώσει το φελιζόλ με το κάτω. Και πάμε να βάλουμε τα ματάκια της, τα μαγουλάκια της και στο ματάκι η λαλαλούψη δεν έχει μύτη. Λοιπόν, σημαδεύουμε περίπου που θέλουμε να βάλουμε τα μαγουλάκια ώστε να έχουμε σημαδάκια, μετά να έρθουμε να τα κολλήσουμε πιο εύκολα και πιο safe. Πάμε να ξεκινήσουμε την αμυτόχρωμη ζαχαρόπαστα. Θα τις βάλουμε ροζ μαγουλάκια. Κόψουμε με το πατ των 3,7 εκατοστών. Λοιπόν, και θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το εργαλείο για να βγάλω ένα κορδονάκι. Θα βάλω αυτό εδώ τρυπούλα.
Και θα βγάλω τώρα κορδονάκι. Ωραία. Και τώρα θα κάνω το εξής. Θα βάλω κόλλα. Ελάχιστη όπως πάντα. Και τώρα θέλω να κάνουμε το σχεδιάκι. Και τώρα τα ματάκια της. Τα μάτια της είναι κουμπιά, υποτίθεται. Εδώ θέλει να είσαστε πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί, γιατί το μαύρο μπορεί να λερώσει λίγο τη ζαχαρόπαστά μας. Δεν δέχεται λάθη. Το κουπάκι που κόψα με τα μάτια της είναι 3 εκατοστά. Λοιπόν, και πάλι όπως κάναμε στα μάγουλα, θα φτιάξουμε κορδόνι, το οποίο θα μπει επάνω στα μάτια της, όμως όχι περιμετρικά αυτή τη φορά. Δεν με ενδιαφέρει αν θα λερώσω με την κόλλα, μετά αυτό θα το περάσω και γυαλιστικό για να φαίνεται σαν πλαστικό κουμπί.
Παίρνω αυτό εδώ το εργαλείο με τις μπύλιες και του κάνω τρυπούλες 4, γιατί όπως είπαμε είναι κουμπί αυτό. Κάνουμε τα φρυδάκια της, τα ματοτσίνορά της μάλλον. Αυτό εδώ το σχήμα. Τώρα θα αλλάξω τη μήτρα και θα βάλω πιο λεπτή για να φτιάξω το στόμα της. Εδώ είναι λίγο, δεν είναι δύσκολο, θέλει λίγο υπομονή. Θα μπορούσατε και με ένα μαρκαδοράκι να το κάνετε. Είναι πολύ λεπτούλικα. Είναι έτοιμη. Και έχουμε την τούρτα μας. Θα την κουρέψουμε για να γίνει η φούστα της λαλαλούψη. Λοιπόν, η συγκεκριμένη τούρτα είναι σιροπιασμένο σοκολατένιο πατεσπάνι, κρέμα μους σοκολάτας με φράουλες. Φράουλες φρέσκες φράουλες. Λοιπόν, το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να μην φοβόμαστε. Οκ. Θέλουμε να κάνουμε ένα ημικύκλιο. Καθαρίσαμε από την τούρτα, από τα κομμάτια και ξεκινάμε το γκαναζάρισμα. Το γκαναζάρισμα εδώ είναι εύκολη υπόθεση. Έτσι κι αλλιώς δεν θέλουμε ούτε γωνίες, ούτε τέλειες πλευρές. Θα καλυφθεί με ζαχαρόπαστα και πάνω στη ζαχαρόπαστα τα πάνε τα φουρό της λαλαλούψη, οπότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα.
Δεν σας λέω να μην το κάνετε τέλειο. Αλλά δεν είναι κάτι τεχνικά δύσκολο. Εν τω μεταξύ, όταν θα κουρέψετε, μην φοβηθείτε ότι δεν το κάνατε σωστά, γιατί οποιαδήποτε ατέλεια μπορεί να τελειοποιηθεί με την γκανάζ. Ωραία. Έχω 500 γραμμάρια ζαχαρόπαστα λευκή. Η τούρτα, ξέχασα να σας πω, είναι 20 εκατοστά διάμετρο και ύψος ήταν αρχικά γύρω στους 9,5 εκατοστά ύψος. Το ίδιο έχει παραμείνει εδώ, απλά έχει γίνει ένα ημικύκλιο. Οπότε, ανοίγω τη ζαχαρόπαστα για να την καλύψω. Θέλω να σας πω και να σας προτείνω είναι να μην κάνετε τη ζαχαρόπαστά σας πολύ χοντρή. Δεν θέλουμε αυτός που θα φάει την τούρτα να τρώει ουσιαστικά ζάχαρη. Θέλουμε να τρώει την τούρτα μας και ζαχαρόπαστα, αλλά όταν είναι πολύ λεπτή θα την ευχαριστιέται, δεν θα συχαίνεται αυτή τη ζάχαρη, τη σπαχιά ζαχαρόπαστας. Αλλά δεν θα έχουμε πρόβλημα. Κόβω λίγο τα πολλά με την πίτσα κάτερ. Ξέχασα να βάλω στο δίσκο, γιατί θέλω να κολλήσει ζαχαρόπαστα στο δίσκο. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Και παίρνω το εργαλειάκι αυτό που είναι σαν μαχαιράκι. Και η τούρτα μας είναι έτοιμη. Ωραία. Έχουμε την τούρτα μας, έχουμε και την κατασκευή μας και πάμε να τοποθετήσουμε την τούρτα στην κατασκευή. Θυμάστε ο Γιάννης που σας είχε δείξει ότι έχει τρύπες ο δίσκος για να έρθει να κουμπώσει πάνω στην κατασκευή.
κανονικά και κούμπωσε. Δεν κουνιέται καθόλου. Βλέπετε? Δηλαδή δεν βγαίνει. Και τώρα πάμε να κάνουμε το πρώτο φουρό, το δεύτερο φουρό, το ροζ, τη ροζ την κορδέλα. Μετά θα την ξαναβγάλουμε και θα τη δουλεύουμε πάνω στην περιστρεφόμενη βάση, ώστε να μην έχουμε την κατασκευή και μας πιάνει και χώρο. Πάμε να δούμε. Έχω 120 γραμμάρια. Το ροζ που χρησιμοποιήσαμε για να φτιάξουμε τις μπαλαρίνες στα πόδια της. Έχω κανονίσει το λωριδοκόφτη να μου κόβει στα 3,5 εκατοστά, σγουρό και ευθεία. Okay? Λοιπόν, κέτα, ερχόμαστε από εδώ, κολλάμε και φροντίζουμε να μην καλύψουμε αυτό εδώ, να έρθει να πέσει όμορφα επάνω την από κάτω τη δαντέλη. Πλώνουμε λίγο και πιέζουμε. Πλώνουμε λίγο και πιέζουμε. Αν δεν το κάνετε με τη μία, μην απογοητευτείτε. Ωραία. Πάμε για άλλη μία. Και συνεχίζω από πίσω. Να και από πίσω πλευρά. Να το πως έγινε με τις βούλες. Λοιπόν, τώρα για να μην βάζουμε όλη την κατασκευή ψυγείο μέσα έξω, αν χρειαστεί να φύγουμε και να πρέπει να τη βάλουμε την τούρτα στο ψυγείο ή τη νύχτα, αυτό που θα κάνουμε είναι θα πάρουμε ένα φελιζολάκι μικρότερο, θα ανασηκώσουμε την τούρτα μας, θα την τοποθετήσουμε εδώ, θα τη δουλεύουμε εδώ, θα τη βάζουμε ψυγείο, θα τη βγάζουμε ώστε να μην χρειάζεται όλη αυτή την κατασκευή να την βγάζουμε στο ψυγείο. Εγώ τώρα δεν χρειάζεται να τη βάλω στο ψυγείο την τούρτα, γιατί αντέχει. Είπαμε είναι τούρτα ψυγείου, αλλά δεν λιώνει κιόλας, δηλαδή υπάρχει περιθώριο να μείνει και 2 ώρες έξω. Εκτός και αν δουλεύουμε με 40 βαθμούς Κελσίου και δεν έχουμε air conditioning. Εκεί
ακόμα και η βουτυρόκρεμα θα έχει πρόβλημα. Τώρα θα κάνουμε αυτό που κάναμε στην κατασκευή επάνω, τη δαντέλα, την άσπρη δαντέλα. Θα δείτε για να θυμηθείτε. Σημαδεύουμε δαντελίτσα. Είπαμε, εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε δαντέλα θέλετε. Αν έχετε δηλαδή άλλο αποτύπωμα, μπορείτε να βάλετε όποιο σας αρέσει. Αν δεν έχετε το συγκεκριμένο με το δικό μου. Αυτό που προσέχω είναι να μην το κατεβάσω πολύ κάτω, ώστε να μην μου καλύψει τη ροζ ζαχαρόπαστα. Και έτσι είναι το τελικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, έχουμε το άσπρο από κάτω που είναι στη βάση, ροζ, άσπρο, θα ξανακάνουμε ροζ, άσπρο, θα τα δείτε κατευθείαν έτοιμα. Όπως βλέπετε τελειώσαμε τα φουρό και πάμε να κάνουμε το τελευταίο. Έχω αλλάξει τις ρυθμίσεις στο εργαλείο, είναι γύρω στα 10 εκατοστά και θα πάμε να φτιάξουμε μια λουρίδα πάλι ροζ για να τη βάλουμε εδώ πάνω. Έχω ετοιμάσει τη λουρίδα, την αφήνω λίγο να περιμένει και ετοιμάζω μερικά μπαστούνάκια τα οποία θα τα βάλω εδώ, ώστε όταν θα βάλω το φουρό να μου κάνουν φυσικά πιετούλες. Ωραία. Και τώρα βάζουμε κόλλα μόνο εδώ πάνω. Και ξεκινάμε. Και αν θέλουμε, θα κάνουμε περισσότερες πιετίτσες. Εγώ τώρα, αφού έχω περιθώριο, μπορώ να κάνω μερικές διορθώσεις. Βάζουμε και τη σπουά. Ωραία. Είναι έτοιμη. Έχουμε βάλει και τις βούλες. Και τώρα παίρνουμε το τενεκάκι που είχαμε χρησιμοποιήσει πριν για να το βάλουμε στο σώμα της λαλαλούψη. Κάνουμε ένα σημάδι εδώ, υποτυπώδη. Και ερχόμαστε
με ένα κοπίδι λίγο πιο μέσα και αφαιρούμε ζαχαρόπαστα. Θα την αφήσουμε λίγο στην άκρη και θα φέρω την κατασκευή. Εδώ είναι η κατασκευή μας. Οκ. Τέλεια. Πάμε τώρα για τις τελικές πινελιές. Αυτά έχουν γίνει με κουπά. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Ωραία. Και αυτό είναι ταινία διπλής όψης που έχω κολλήσει πάνω στο δίσκο. Και παίρνω μία κορδέλα. Έχω βάλει εδώ τα καλαμάκια από σουβλάκια. Βάζω 2. Έχω πάρει τα μέτρα από αυτό εδώ. Και παίρνω το κορίτσι μας. Και το πιέζω. Αν υπάρχει κάποια ατέλεια, που εμείς τώρα δεν έχουμε ατέλεια, αν υπάρξει κάποια ατέλεια εδώ σε εσάς, μπορείτε με ένα ζωνάκι να το κρύψετε. Αλλά εδώ εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Okay. Λοιπόν, και η τελευταία πινελιά. Θυμάστε το στέμμα. Ωραία, και τώρα θα βάλουμε και λίγο γυαλιστικό στα μάτια. Αυτή ήταν η Λαλαλούψη μπαλαρίνα. Ελπίζω να το προσπαθήσεις και να το κάνεις. Και πάμε να δούμε και το κόψιμο. Καλή μας όρεξη.